Υπάρχει αυτή η ανησυχία για τις σεισμικές δονήσεις που γίνονται στο αγαπημένο μου νησί, τη Σαντορίνη. Αυτός εδώ είναι ο χάρτης της Ελλάδας, ο χάρτης μεταπολίτευσης, 24 Ιουλίου 1974. Όπως βλέπετε έχει τον ήλιο στη μηδενική μοίρα του Λέοντα, απέναντι ακριβώς είναι ο Πλούτονας. Έχει τον Άρη στις 27 μοίρες του Λέοντα, που ο ουρανός είναι αυτή τη στιγμή τετράγωνο από το ζώδιο του Ταύρου. Και η Πανσέλινος, η οποία θα γίνει στις 12 του μήνα, επηρεάζει αρκετά σοβαρά. Υπάρχει και ο χάρτης, ο οποίος είναι του 1830, είναι αυτός εδώ. Ο Ερμής, όπως βλέπετε, είναι στην τελευταία μοίρα του υδροχόου. Ευτυχώς ο ουρανός ακόμα δεν τον επηρεάζει. Όμως είναι ιδιαίτερα ενεργές οι εκλήψεις, ιδιαίτερα αυτή που γίνεται στη 15η μοίρα των μεταβλητών και πάνω στον ήλιο του Πρωθυπουργού. Κάθε φορά που έχουμε έκλειψη στην 15η μοίρα των μεταβλητών, κάτι γίνεται με τους Τούρκους βασικά, αλλά αυτή τη φορά φαίνεται ότι ερεθίζει, ο Άρης σχετίζεται και με την σεισμική δραστηριότητα. Είναι λίγο δύσκολος ο χάρτης μας, γι' αυτό και υπάρχει όλο αυτό το πράγμα. Ας ελπίσουμε ότι τα πράγματα θα πάνε καλύτερα. Επίσης υπάρχει κάτι άλλο πολύ σοβαρό. Ο προοδευμένος ήλιος της χώρας μας από τόξο, μπορείτε να το δείτε εδώ για όσοι μελετάτε αστρολογία, είναι στην 24η μοίρα του ζωδίου του Λέοντα, αντίθεση με τον Κρόνο στον τέταρτο. Ο τέταρτος είναι το έδαφος. Η Πανσέλινος 12 του μήνα στην 24η μοίρα του ζωδίου του Λέοντα και τετράγωνη με ουρανό. Αυτό το πράγμα το έχει πυροδοτήσει.